Έλλη! Έρχομαι, θείε! Πότε θα μάθει επιτέλους να περνάει από τους τοίχους και όχι από τις πόρτες! Αχ! Μα δεν θέλω να είμαι τρομακτικό φάντασμα. Μπου! Γιατί να μην ανήκω κι εγώ σε μια μεγάλη ευτυχισμένη οικογένεια? Σε ένα φανταστικό κόσμο, Τίποτα το κανονικό δεν ισχύει για μας. Τέρατα, μας λένε οι άνθρωποι. μια αλλιώτικη παρέα Το Quantrix θα μας εξαφανίσει όλους μας! κινδυνεύει Προγραμματίστηκα για να προστατεύω την πόλη. Αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου. μια συμμαχία θα του σώσει. Δεν σε φοβόμαστε καθόλου! Γεια σας. Είναι φάντασμα! Μη μου πεις ότι σκέφτεσαι σοβαρά να... Φυσικά και το σκέφτεται. Πρέπει να μπω μέσα σε αυτό τον πύργο. Πλησιάζουμε στην απόλυτη καταστροφή. Η πρώτη εντύπωση που αφήνεις είναι άκρος αρωτική. Τι βάψαμε! Θα τα καταφέρουμε! Αν προσπαθήσουμε όλοι μαζί. Σαν ομάδα. Σαν τερατοομάδα. Είστε μαζί μου? Η Έλλη και η παρέα των φαντασμάτων. Όχι, δεν μπορώ να το πιω. Και γιατί να μην το πιείς, γλυκιά μου? Είναι τσάι με γεύση φράουλας. Ούψ. Κατουρίθηκε τώρα. Σύντομα στους κινηματογράφους.